Γεια σας παιδιά, Πανιώνης Ραφαήλ εδώ με ένα ακόμα random PR βίντεο. Οτιδήποτε θέλετε να με ρωτάτε μπορείτε να μου το στέλνετε στο site μου panagiorgisraphael.com, όπου μπορείτε να βρείτε και το βιβλίο μου και την προσφορά που έχω για coaching μόνο για τον Φεβρουάριο. Αυτή είναι η διαφήμιση, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω να μου το έχετε στείλει σε ερώτηση, όμως προχθές που έβγαζα το πρώτο βίντεο με τον Bill στο γυμναστήριο, ελπίζω να σας άρεσε, απίστευτο βίντεο, και αυτή ήταν η διαφήμιση για το βίντεο, μου είπε ότι καλά μόνο τόση προπόνηση θα κάνεις τόσο γρήγορα, τελείωσες, και έκανα 5 ασκήσεις για το στήθος, ωραία, έκανα σύνολο 3x4, 12, 2x6, έκανα σύνολο 18 set, ωραία, ανάμεσα σε 5 ασκήσεις 18 set, είναι ένας αρκετά μεγάλος αριθμός set για να κάνεις σε μια προπόνηση, σε μια μικρή ομάδα. Και του φάνηκε ότι τελείωσε γρήγορα. Οπότε συνειδητοποίησα ότι πολλά άτομα πηγαίνουν στο γυμναστήριο και εξοδεύουν πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι θα έπρεπε. Επειδή κυρίως δεν είναι συγκεντρωμένοι στην προπόνησή τους, το διάλειμμα τους αντί να είναι 60 δευτερόλεπτα μπορεί να γίνει 2 λεπτά, μπορεί να γίνει 3 λεπτά κτλ. Να μην προσέχουν τόσο πολύ στη διάρκεια εκτέλεσης της άσκησης. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να κάθονται για διπλάσια ώρα από ό,τι χρειάζεται στο γυμναστήριο. Οπότε, σήμερα θα μιλήσουμε για πόση ώρα πρέπει να διαρκεί η ιδανική προπόνηση. Θα σας πω μια ιδανική προπόνηση για bodybuilding, μια ιδανική προπόνηση για δύναμη και μια ιδανική προπόνηση για powerbuilding. Βασικά, δεν θα σας τα πω αυτά τα δύο, θα σας δείξω πώς μπορείτε να τα υπολογίσετε. Θα σας κάνω μόνο ένα παράδειγμα, μην είδατε το τελικό αποτέλεσμα. Οπότε, στο bodybuilding, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του, ας πούμε μία μυϊκή ομάδα, 4 με 5 ασκήσεις, 4 set σε κάθε άσκηση, 6 με 12 επαναλήψεις, κυρίως εκεί πέρα παίζουμε, 60 με 120 δευτερόλεπτα διάλειμμα, 1 με 2 λεπτά διάλειμμα ανάμεσα στα set. Ωραία, έχω βγάλει εδώ μια φόρμουλα για το πώς θα υπολογίσεις ακριβώς πόση ώρα θα σου διαρκήσει η προπόνησή σου. Τώρα, στη δύναμη αλλάζουν λίγο τα πράγματα, ok. Μπορεί να έχουμε 2 με 3 ασκήσεις, δεν μπορείς να κάνεις δύναμη και να κάνεις 5 ασκήσεις δύναμης. Από 3 έως 7 set, μπορεί κάποιες προπονήσεις πιο extreme να έχουν και 10 set, αλλά εγώ σας δίνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που συμβαίνει τις περισσότερες φορές, 3 με 7 set, 7-8 είναι εδώ, μπορεί να φτάσουν και 10, 1 με 5 επαναλήψεις, 3 με 5, ίσως και 6 λεπτά διάλειμμα ενδιάμεσα στα set. Στο powerbuilding που συνδυάζει δύναμη και bodybuilding, αυτός δεν είναι ο μόνος τρόπος να γίνει, όμως θα σας εξηγήσω λίγο τι συμβαίνει εδώ. Ένας τρόπος που μπορείς να κάνεις powerbuilding είναι μία άσκηση δύναμη στην αρχή, ακολουθούμενη από 4 με 5 ασκήσεις υπερτροφίας στη συνέχεια. Οπότε, για την πρώτη άσκηση θα ισχύει ό,τι ισχύει εδώ και για τις υπόλοιπες ασκήσεις θα ισχύει ό,τι ίσχυε στο bodybuilding. 3-7 set στη δύναμη, 1-5 επαναλήψεις, 3-5 λεπτά διάλειμμα στην υπερτροφία, 3-4 set, 6-12 επαναλήψεις, 1-2 λεπτά διάλειμμα. Οκ, okay. Set, επαναλήψεις, διάλειμμα. Set, reps, rest. Τώρα, μια φόρμουλα να υπολογίσεις πόση ώρα θα σου πάρει, πόση ώρα πρέπει να είσαι μέσα στο γυμναστήριο. Λοιπόν, αυτό θα το αλλάξετε, ωραία. Εδώ πέρα το πρώτο νούμερο που βάζουμε είναι το tempo. Tempo σημαίνει ταχύτητα εκτέλεσης άσκησης. Εννοείται σε όλες αυτές τις κατηγορίες μπορείς να έχεις, εδώ μπορείς να έχεις 2 δευτερόλεπτα, μπορεί να έχεις 4 δευτερόλεπτα, μπορεί να έχεις 6 δευτερόλεπτα. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ, το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Εγώ επέλεξα την πιο απλή επιλογή, 2 δευτερόλεπτα. 1 δευτερόλεπτο κατεβάζεις, 1 δευτερόλεπτο ανεβάζεις. Okay. Αυτή είναι η διάρκεια μίας επανάληψης. Πολλαπλασιάζεις λοιπόν την ταχύτητά σου, την ταχύτητα εκτέλεσης μία επανάληψης, το tempo, με τον αριθμό επαναλήψεων. 6-12, αναλόγως πόσες επαναλήψεις κάνεις. Επί τον αριθμό των set, 4 set. Επί πόσες ασκήσεις κάνεις. Και προσθέτεις την ξεκούραση ενδιάμεσα στα set. Επί τον αριθμό των set, γιατί ας πούμε άμα κάνεις 2 λεπτά ξεκούραση ανάμεσα στα set, άμα κάνεις 4 set, συνολικά θα έχεις 8 λεπτά ξεκούρασης. Συνολικά θα έχεις 6 λεπτά ξεκούρασης, γιατί στο τελευταίο δεν ξεκουράζεσαι. Τέλος πάντων, επί set, επί ασκήσεις, μείον 1. Ωραία, το μείον 1 είναι αφού κάνεις πρώτα πολλαπλασιασμός, μετά προσθέσεις αφαιρέσεις. Γνωστό, φαντάζομαι. Τώρα, ένα πολύ απλό παράδειγμα. Εννοείται μπορείς να κάνεις
να μην κάνεις τα ίδια σετ σε κάθε άσκηση, να μην κάνεις τις ίδιες επαναλήψεις σε κάθε άσκηση. Οπότε προσαρμόζεις αυτήν εδώ την φόρμουλα ακριβώς στο workout σου. Αν, παράδειγμα, απλό, χρησιμοποιώ το 1 δευτερόλεπτο αρνητική, 1 δευτερόλεπτο θετική, οπότε 2 δευτερόλεπτα διάρκεια εκτέλεσης κάθε επανάληψη. Κάνω σε όλες τις ασκήσεις 8 επαναλήψεις, κάνω σε όλες τις ασκήσεις 4 σετ και κάνω 4 συνολικά ασκήσεις στην προπόνησή μου. Κάνω 2 λεπτά διάλειμμα ενδιάμεσα στα σετ. Όλο αυτό, όλη αυτή η εξίσωση, έτσι, 2+2=4 minus 1 = 3 quick mats, μας βγάζει 2175 δευτερόλεπτα θα διαρκέσει η προπόνησή μου όλα τα working sets μαζί. Ωραία! Αν το διαιρέσουμε το 60, 60 είναι τα δευτερόλεπτα που έχει ένα λεπτό, θα βρούμε 36,25. Ωραία! Οπότε 36 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα, γιατί το 0,25 είναι το 1 τέταρτο, το 1 τέταρτο το 60 είναι το 15, ωραία! 36,15 λεπτά. Αν προσθέσεις αυτό 10 λεπτά ζεστάματος ή 15 λεπτά ζεστάματος, είσαι ανάμεσα στα 45 με 50 λεπτά για μια, αρκετά δυνατή προπόνηση με 4 ασκήσεις από 4 σετ καθημερινά, 16 συνολικά σετ. Οπότε, μπορεί αρκετούς από εσάς για να κάνετε αυτή την προπόνηση, 4x4, να σας παίρνει πολύ περισσότερη ώρα από 35 λεπτά, 36 λεπτά, συγγνώμη, ή 50 λεπτά μαζί με το ζέσταμα, που δεν ξέρω αν κάνετε 15 λεπτά ζέσταμα, ελπίζω να κάνετε 10-15 λεπτά. Οπότε, αυτό που θέλω να σας πω είναι, πιο πολύ το ότι, ναι, ωραία, είδαμε έναν τρόπο, α, τόσο πρέπει να διαρκεί, client mind, αυτό που θέλω να σας πω πιο πολύ είναι ότι να είστε συγκεντρωμένοι την ώρα που πάτε στο γυμναστήριο σε αυτό που πήγατε να κάνετε στο γυμναστήριο. Μάλλον, πήγατε να φτιάξετε λίγα gains, να δυναμώσετε, να μεγαλώσετε, να βελτιωθείτε. Αν πήγατε να κάνετε χαβαλέ, θέλετε να μιλήσετε, θέλετε να δείτε και τι κάνει ο φίλος σας επειδή πήγατε την ίδια ώρα κτλ, θέλετε να ανοίξετε κουβέντα, δεν θα σας βοηθήσει, σας κλέβει gains. Χάνετε την προπόνηση σας, γι' αυτό μπορεί να μην βλέπετε αποτέλεσμα. Είναι ένας λόγος το ότι την 35 λεπτή προπόνηση εσύ την κάνεις μέσα σε 50 λεπτά. Είναι ένας λόγος να μην δεις αποτέλεσμα, μαζί με πολλούς άλλους λόγους. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πείτε το μου στα comments και αφήστε ένα like, βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι μου. Κάντε εγγραφή, τσεκάρετε το site μου παναγιώτης.rafael.com που μπορείτε να μου στέλνετε τις ερωτήσεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. PR Fitness is out. Bye.